ένα αυτοσχέδιο τραγούδι. Τον 6ο αιώνα π.Χ. ένας ποιητής και μουσικός από τη Λέσβο, ο Αρίων, έδωσε στο διθύραμβο λυρική μορφή και αφηγηματικό περιεχόμενο. Έπαψε να είναι πια ένα αυτοσχέδιο και άτεχνο τραγούδι. Το μεγάλο βήμα όμως το έκανε ο Θέσπης από την Ικαρία. Στη θέση του εξάρχοντος εισήγαγε τον υποκριτή, δηλαδή τον ηθοποιό, ο οποίος δεν τραγουδούσε, αλλά αφηγούνταν ιστορίες και συνδιαλέγονταν με το χορό. Σιγά σιγά καθιερώθηκε η τραγωδία στο επίσημο πρόγραμμα των γιορτών του Διόνυσου, τα Μεγάλα Ιηνά στη Διονύσια. Αργότερα, με τη συμβολή των τριών τραγικών, Αισχύλου, Σοφοκλή και Ευρυπίδη, ο αριθμός των υποκριτών αυξήθηκε, ενώ του χορού μειώθηκε, έτσι ώστε η μορφή της τραγωδίας να θυμίζει περισσότερο το θέατρο που γνωρίζουμε εμείς σήμερα, με περισσότερα διαλογικά μέρη και λιγότερα λυρικά. Σε λίγες δεκαετίες, με τη γενικότερη πολιτική και πολιτισμική ανάπτυξη της Αθήνας, η τραγωδία και φόβου περαίνουσα των παθημάτων κάθαρση. Η τραγωδία δηλαδή είναι μίμηση πράξης εξαιρετικής και τέλειας, έχει αρχή, μέση και τέλος, η οποία έχει ευσύνοπτο μέγεθος, με λόγο που τέρπει, ευχαριστεί, διαφορετική για τα δύο της μέρη, με πρόσωπα που δρούν και δεν απαγγέλουν, και η οποία με τη συμπάθεια του θεατή προς τον πάσχοντα ήρωα και το φόβο μήπως βρεθεί σε παρόμοια θέση, επιφέρει στο τέλος τη λύτρωση από παρόμοια πάθη. Οι θεατές καθαίρονται, γίνονται πνευματικά και ηθικά καλύτεροι, έχοντας κατανοήσει τα βαθύτερα τα ανθρώπινα. Στην Αθήνα της κλασικής εποχής, οι τραγωδίες είναι σκηνικές παραστάσεις, όπου εξυμνείται ο ηρωικός άνθρωπος, που συγκρούεται με τη μοίρα, την ανάγκη, τη θεία δικαιοσύνη. Το ηθικό υπόβαθρο της τραγωδίας αποτελεί το σχήμα ύβρις άντι πτήσης. Οι συγγραφείς αντρούν τα θέματα από το μύθο. Σήμερα, όταν μιλάμε για τραγωδία, αναφερόμαστε αποκλειστικά στα 32 σωζόμενα έργα των τριών μεγάλων τραγικών, 7 του Αισχύλου, 7 του Σοφοκλή,